Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, απόψε είναι Σάββατο 23 Σεπτεμβρίου του 2023. Μια δύσκολη μέρα για τον ελληνισμό. Θα κλείσουμε με την υπόθεση Μενέντες, έχουμε πράγματα για εκεί να πούμε. Θα ξεκινήσουμε όμως από μια σημαντική επέτειο. Ίσως σε αυτήν χρωστάμε εμείς οι Έλληνες της Ελλάδας του 2023 ένα μεγάλο μερίδιο, τεράστιο μερίδιο της όποιας ανεξαρτησίας και ελευθερίας απολαμβάνουμε, βιώνουμε και απολαμβάνουμε σήμερα ως ένα τυπικά ανεξάρτητο κράτος. Γιατί σαν σήμερα ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης ως στρατηγικός νους κατέλαβε, απελευθέρωσε την Τρίπολη. Ένα τεράστιο ζήτημα, γιατί μετά την απελευθέρωση της Τρίπολης άρχισαν να θορυβούνται όλοι πέραν του Σουλτάνου, εννοώ οι μεγάλες δυνάμεις, και να παρακολουθούν με σοβαρότητα την Ελληνική Επανάσταση, και όσο προχωρούσαν οι εξελίξεις και έβλεπαν ότι ο Μουριάς θα αποτελέσει τη βάση ενός ανεξάρτητου κράτους, άλλαξαν τη στάση τους και από το 1823 και μετά, με το δάνειο των Άγγλων που το χρυσοπληρώσαμε και το πληρώνουμε μέχρι σήμερα, άρχισαν να εμπλέκονται στην Ελληνική Επανάσταση για τα δικά τους συμφέροντα. Πάλι κάποιος χθες έγραψε, λέει, ο Ιμπραήμ μας είχε τελειώσει και αν δεν τον έκαναν στον Αβαρίνο. Όχι, δεν είναι έτσι. Τον Ιμπραήμ ξανακάλεσαν τον Θεόδωρο Κολοκοτρώνη. Θα εκδώσουμε ένα βιβλιαράκι, το έγραψε ένας καλός φίλος, με την τελευταία δράση του Κολοκοτρώνη. Παρότι του είχαν σκοτώσει το γιο, παρότι τον φυλάκισαν τον άνθρωπο, τον επιστράτευσαν, επανήλθε και ήταν αυτός ο οποίος σταμάτησε στην ουσία την άλωση του Μοριά από τον Ιμπραήμ, τότε που είπε το περίφημο φωτιά και τζακούρι στους προσκυνημένους. Άρα αφήστε τα αυτά. Την όποια ελευθερία και ανεξαρτησία μας την οφείλουμε σε αυτούς που πολέμησαν και σε κανέναν ξένο. Στους ξένους μόνον άλλα οφείλουμε να αισθανόμαστε και όχι ευγνωμοσύνη. Άκουσα μια φορά και έναν κορυφαίο υπουργό σε ένα βιβλίο, σε παρουσία ενός βιβλίου, το είπε και με χλευασμό για όλους εμάς που πιστεύουμε στην Ελλάδα. Τι πιστεύετε, τι νομίζετε, ότι είστε ανεξάρτητοι, αν δεν μας έκαναν, λέει, κράτος οι ξένοι? Κορυφαίος πολιτικός παράγοντας. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τι έγινε με την άλωση της Τριπολιτσάς από το σαν σήμερα. Πάμε. Από τις κορυφαίες στιγμές της Επανάστασης του 1821, κατά την οποία αναδείχθηκε ο στρατηγικός νους του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη. Υπόψη είναι ότι ξέσπασε 25 Μαρτίου η Επανάσταση, όπως το δεχόμαστε. Από τις 17 είχε ξεκινήσει από την Αρεόπολη, είπαμε, όχι επανάσταση, οι Μανιάτες, επειδή δεν ήταν σκλαβωμένοι, κήρυξαν τον πόλεμο εναντίον των Τούρκων. Και γι' αυτό δεν λένε ελευθερία ή θάνατος, δεν έλεγαν σημαία, νίκη ή θάνατος, διότι ήταν ελεύθεροι. Εν πάση περιπτώσει, από το Μάρτι ξεκίνησαν οι επαναστατικές πράξεις, οι επιθέσεις των Ελλήνων ανταρτών εναντίον των Τούρκων, και από τον Απρίλη συνέλαβε ο Κολοκοτρώνης την ιδέα να απελευθερώσει την Τριπολιτσά. Γιατί όμως? Γιατί ήταν πραγματικά το θεμέλιο της Επανάστασης ήταν αυτό. Γιατί? Διότι η Τριπολιτσά, επειδή την έχω περπατήσει στην Πελοπόννησο και προσπάθησα να την σκεφτώ, να την δω με τα μάτια που την έβλεπαν οι οπλαρχηγοί της εποχής. Και οι Τούρκοι από την άλλη πλευρά που αμήνονταν. Δεν υπήρχε ιδανικότερος τόπος για να γίνει η Επανάσταση. Δεν ξέρω αν είχαν χάρτες ή αν είχαν πλήρη άποψη της γεωμορφολογίας του Μοριά. Ο Μοριάς είναι ένα νησί, στην ουσία, με αδιάκοπα βουνά, λίγες διαβάσεις, που ευνοεί απολύτως τον Ανταρτοπόλεμο, διότι αυτό που έκαναν
Έλληνες επαναστάτες, ήταν ανταρτοπόλεμος. Και η Τρίπολη στην καρδιά της Πελοποννήσου έπαιζε πραγματικά στρατηγικό ρόλο, δεν μπορούσε να είναι αλλού. Ήταν κρίσιμο και τα Νάπλη και το Άργος με τα κάστρα τους, και η Κόρινθος και η Πάτρα, αλλά η καρδιά της Πελοποννήσου ήταν η Τρίπολη. Έδρα του Περιφερειάρχη Μόρα Βαλισσή, Περιφερειάρχη της Πελοποννήσου του Οθωμανού, άρα διοικητική, πολιτική, εμπορική, οικονομική και στρατιωτική έδρα και κέντρο όλης της Πελοποννήσου, του Μοριά. Κάθισε λοιπόν ο Κολοκοτρώνης, είδε τις προσβάσεις προς την πόλη και έκανε το στρατήγημά του, ότι αν σταδιακά κτυπήσει τις προσβάσεις θα οδηγήσει σε αποκλεισμό την πόλη και θα αρχίσει να σφίγγει τον κλειό, και κάποια στιγμή θα έρθει η στιγμή που θα πέσει και η Τριπολισσά. Αυτό που το έβαλε, το συνέλαβε ως ιδέα, στην αρχή δεν τον πίστεψε κανείς. Και όχι μόνο δεν τον πίστεψε κανείς, αλλά οι άλλοι οπλαρχηγοί και αντιστάθηκαν. Ορίμασε, αυτό το είδε τον Απρίλη, ένα μήνα μετά την Επανάσταση. Ορίμασε η ιδέα και από το Μάη άρχισε η εφαρμογή αυτού του σχεδίου. Για να δούμε τι ακριβώς έγινε. Η στρατηγική σύλληψη του Κολοκοτρώνη δεν έγινε αμέσως αποδεκτή, επειδή προϋπέθεται οργανωμένο στρατό, που δεν είχαμε. Ο Κολοκοτρώνης με επιμονή και πιστικότητα αντέστρεψε το αρνητικό για την άποψή του κλίμα μεταξύ των οπλαρχηγών, και έτσι στα μέσα του Απριλίου και μετά αποφασίστηκε ο αποκλεισμός της Τριπολισσάς σε πρώτη φάση, ώστε να διακοπεί κάθε δυνατότητα επικοινωνίας και εφοδιασμού της πόλης. Αποκλεισμός, πόσες διαβάσεις είχε? 5, κλείσαν τις διαβάσεις. Αρχιστράτηγος ορίστηκε ο Πετρόπιος Μαυρομιχάλης, αλλά όλοι ήξεραν ότι ο στρατηγικός νους ότι είναι ο Κολοκοτρώνης. Μέχρι τις αρχές Μαΐου του 1821, οι επαναστάτες είχαν περιζώσει την Τριπολισσά σε έναν κύκλο που περιλάμβανε τις περιοχές Πάπαρη, Βλαχοκερασιά, Διάσελο, Αλονίστελα και Βέρβαινα. Τότε έφτασε η πληροφορία ότι ο Μουσταφάμπεης με 3.500 άνδρες προερχόμενος από τα Γιάννενα έσπασε την πολιορκία από τα ανατολικά και μπήκε στην πόλη. Η επιχείρηση κινδύνευε, καθώς τις επόμενες μέρες τέθηκε σε καταδίωξη άρχισε ο Μουσταφάμπεης να καταδιώκει τις ομάδες οι οποίες είχαν περικυκλώσει την πόλη, δηλαδή τον Κολοκοτρώνη και τους άνδρες του. Εκεί λοιπόν έγιναν δύο σημαντικές μάχες, τις οποίες έχασε και τις δυο Μουσταφάμπεης. Η μία ήταν στο Βαλτέτσι, πρέπει να πάμε κάποια στιγμή σαν εκπομπή εκεί, να κάνουμε την περιγραφή της μάχης του Βαλτεζίου από εκεί, από τα Ταμπούρια, και η άλλη στα Δολιανά, 18 Μαΐου. Αυτές οι απόπειρες του Μουσταφάμπεη απέτυχαν, ξαναγύρισε μέσα. Τι έγινε όμως μετά από αυτές τις δύο νίκες? Αναπτερώθηκε το ηθικό των Ελλήνων. Σου λέει δεν είναι ανίκητοι. Αυτοί ρε μας κρατάνε 3 αιώνες, γιατί η Πελοπόννησος δεν ήταν 4 αιώνες. 3 αιώνες σκλάβους. Αναπτερώθηκε το ηθικό, υπόψη ότι μετά από κάθε νικηφόρα μάχη έπαιρναν και τα όπλα των Τούρκων, έπαιρναν και τα πυρομαχικά τους και άλλα αντικείμενα από τους στρατιώτες, είτε νεκρούς είτε τραυματίες ή αιχμαλώτους, οπότε γινόταν και πιο ισχυροί. Η δύναμη των πολιορκητών μετά από όλα αυτά αυξήθηκε. Είπαμε δεν είχαμε τακτικό στρατό, αλλά έφερνε ο ένας οπλαρχηγός 50, ο άλλος 100, άλλος 300. Ακούστε εδώ το εκπληκτικό. Έφτασε Ιούνιο-Ιούλιο τις 10.000 ο αριθμός των ανδρών που πολιορκούσαν την Τριπολισσά. Και εκεί κάθομαι και σκέφτομαι, πραγματικά δηλαδή, σαν στρατιωτικός. 10.000 στρατός και για σήμερα είναι ένα σύλληπτο νούμερο. Να τους ταΐσεις, ενώ σε μια τέτοια περιοχή, χωρίς να έχεις γραμμές ανεφοδιασμού, χωρίς να έχεις δικές σου πηγές. 10.000 άντρες επί μήνες. Να τους ταΐζεις, να τους ποτίζεις, να τους έχεις και πυρομαχικά, να τους έχεις σε πειθαρχία. Λοιπόν,
Άρα ο Κλειός ενισχυόταν και έσφυγγε γύρω από την Τρυπολιτσά και άρχισαν μέσα 35.000 άνθρωποι κατοικούσαν στην Τρυπολιτσά. Τούρκοι, κάποιοι χριστιανοί, Αλβανοί και Εβραίοι. Άρχισαν όμως να υποφέρουν. Και μέσα στην πόλη υπήρχαν και οι αγάδες, οι πλούσιοι, οι έμποροι. Τότε ο Κολοκοτρώνης συνέλαβε την ιδέα να κατασκευαστεί περιφερειακή τάφρος γύρω από την πόλη για να δυσκολέψει ακόμα περισσότερο την επικοινωνία των πολιορκημένων με έξω που έπαιρναν κάποιες τροφές ή προμήθειες. Η τάφρος κατασκευάστηκε ταχύτατα από τον κόσμο, τους χωρικούς, και όλη η τοποθεσία ονομάστηκε Γράνα. Γύρω και πίσω από αυτήν τοποθετήθηκαν τα 4 ελληνικά σώματα, χωρίστηκαν σε 4 ας πούμε σώματα στρατού, δεν ήταν, αλλά υπό τους Κολοκοτρώνη, Μαυρομιχάλη, Γιατράκο και Αναγνωσταρά. Εμείς οι επαναστάτες είχαμε στη διάθεσή μας ένα κανόνι, Λάφυρο το πήραμε. Οι πολιορκημένοι 30, αλλά αποκλεισμένοι και προσέξτε, χωρίς ηθικό. Καλά, έκανε και κάτι άλλο μετά να δείτε με τον Κολοκοτρώνη που ήταν και αυτό καθοριστικής σημασίας. Ο Χουρσίτ Πασά έλειπε. Ο Μουσταφά Μπεϊς που είχε το γενικό πρόσταγμα την πόλη αντιλήφθηκε γρήγορα την κίνηση του Κολοκοτρώνη και στις 18 Αυγούστου έκανε επίθεση με το ιππικό για να σπάσει τον Κλειό των Ελλήνων. Απέτυχε, γύρισε πίσω με την ουρά στα σχέλια μέσα στην πόλη. Και τότε άρχισαν οι μπέιδες και οι αγάδες της Τρυπολιτσάς να λένε «Ρε παιδιά, μήπως πρέπει να συμβιβαστούμε, μήπως πρέπει να τα βρούμε, να σώσουμε τα χαρέμια μας, τις γυναίκες μας, τα πλούτη μας». Δεν εισακούστηκαν. Και εκεί, σε αυτήν την διαδικασία, σύμφωνα με την παράδοση, ένας απλός στρατιώτης, ο Μανώλης Δούνιας, από τον Πραστό της Κινουρίας, 23 Σεπτεμβρίου του 1821, ημέρα Παρασκευή, μαζί με 2 συντρόφους του, αναρριχήθηκε στα τείχη της πόλης, 5,5 μέτρα ύψος, μπήκε στην Τρυπολιτσά, ήξερε τον φύλακα του προμαχώνα, άνοιξε την πύλη του Μιστρά και στη συνέχεια εισήλθαν οι επαναστάτες μέσα και θα δούμε τι ακολούθησε. Τι είχε προηγηθεί? Ο Κολοκοτρώνης έκανε συμφωνία με τους Αλβανούς που ήταν αυτοί οι οποίοι προστάτευαν την πόλη, στους τοίχους, στα τείχη της πόλης. Τους υποσχέθηκε. Εγώ θα σας πάρω τα δικά μου τμήματα, θα φύγετε με τις οικογένειές σας. Θα σας παραδώσω, θα σας πάω μέχρι τις ακτές του Κορινθιακού κόρπου, κοντά στην Αχαΐα, στην Πάτρα. Και από εκεί με δική σας ευθύνη θα περάσετε στη Ρούμελη και να πάτε όπου θέλετε. Όντως οι Αλβανοί έφυγαν, όντως τίμησε το λόγο του και την υπόσχεση που τους έδωσε, τους πήγε μέχρι την ακτή, μετά λέγονται οι διάφορα ότι έγιναν μετά, αλλά ο Κολοκοτρώνης μέχρι εκεί που τους υποσχέθηκε τήρησε το λόγο του. Στη συνέχεια μπήκαν μέσα οι επαναστάτες. Για την σφαγή που ακολούθησε έχουν γραφτεί πολλά και έχουν υποθεί πολλά. Ακούστε, επειδή έχουμε πει ότι σε αυτό το κανάλι υπερασπιζόμαστε την αλήθεια, το δίκαιο και τα συμφέροντα του έθνους μας. Πρέπει να πούμε ότι σε γενικές γραμμές οι Έλληνες και λόγω παράδοσης αλλά και λόγω εντολών που είχαν απέφυγαν βιαιότητες εναντίον αόπλων στη διάρκεια της Επανάστασης. Έχουμε τέτοιες περιπτώσεις, αλλά δεν είναι ο κανόνας, είναι η εξαίρεση. Για παράδειγμα, στα Σάλωνα, όταν απελευθέρωσαν την πόλη της Άμφισσας, δεν πείραξαν ούτε ένα παιδί, μια γυναίκα, ένα γέρο. Τους πήγαν στο κάστρο, από ό,τι θυμάμαι είχα κάνει μια ομιλία εκεί, και εξασφάλισαν την αποχώρησή τους από την περιοχή χωρίς να πειράξουν κανέναν άοπλο. Εκεί όμως στην Τρυπολιτσά δεν έγινε έτσι. Λέγονται πολλά, γράφτηκαν πολλά, επαναλαμβάνω. Μπήκαν μέσα οι επαναστάτες και ακολούθησε σφαγή και λαιλασία. Έχουν γραφτεί πολλά, έχουν υποθεί πολλά. Οι Τούρκοι λένε ότι έγινε γενοκτονία. Η εκτίμησή μου είναι ότι ο Κολοκοτρώνης, ο οποίος στη συνέχεια στις άλλες μάχες δεν έκανε κάτι τέτοιο,
ότι η εκτίμησή μου είναι ότι αφέθηκαν οι επαναστάτες να κάνουν αυτό, γιατί έπρεπε να εμπεδοθεί μέσα τους ότι είναι οι νικητές, ότι 3 αιώνες και 4 αιώνες σκλαβιά τελειώνει, ότι δεν είναι ανίκητοι. Τώρα θα μου πεις, αυτό βγαίνει σκοτώνοντας αμάχους? Όχι. Αλλά ήταν κομβική σημασίας αυτή η μάχη, πιθανόν δεν μπόρεσε και να τους ελέγξει, δεν ξέρω. Λέει λοιπόν ο ίδιος: το ασκέρι όπου ήταν μέσα, το ελληνικόν, έκοβε και εσκότωνε από Παρασκευή έως Κυριακή, γυναίκες, παιδιά και άντρες, 32.000, μια ώρα ολόγυρα της Τριπολιτσάς. Ένας Ιδραίος έσφαξε 90. Έλληνες εσκοτώθηκαν 100 από τα απομνημονεύματα του Κολοκοτρώνη. Η εκδικητική μανία των επαναστατών εκδηλώθηκε όχι μόνο σε βάρος των Τούρκων, αλλά και των Εβραίων που είχαν δείξει εχθρική στάση απέναντι στην Επανάσταση και των Ελλήνων που είχαν χαρακτηριστεί τουρκολάτρες, όπως ο πρόκριτος Σωτήρης Κουγιάς. Αντίθετα, οι Αλβανοί της Τριπολιτσάς έφυγαν, όπως είπαμε. Η άλωση της Τριπολιτσάς αποτέλεσε σταθμό για την εδραίωση και την εξέλιξη της Επανάστασης. Ολόκληρη η Πελοπόννησος βρισκόταν πλέον στα χέρια των Ελλήνων, εκτός από τα φρούρια των Πατρών, της Μεθόνης, της Κορώνης και του Ναυπλίου. Δεύτερη μάχη σταθμός ήταν τα Δερβενάκια, τα οποία όταν έρθει η μέρα θα τα εξηγήσουμε. Αξίζει πάντως να πάει κανείς, να πάμε δηλαδή, εντάξει, μπορεί να δίνω υποσχέσεις, αλλά είναι αυτό που θέλω να γίνει. Να πάμε και να εξηγήσουμε από εκεί, από το πεδίο της μάχης, πώς αυτός ο απίστευτος στρατηγικός νους που λεγόταν Κολοκοτρώνης, που δεν τον τιμούμε τον Κολοκοτρώνη, και υπάρχουν λόγοι, δεν τον τιμούμε όπως πρέπει, μετά τον Μεγαλέξανδρο ήταν, κατά την άποψή μου, ίσως ο μεγαλύτερος στρατηγικός νους ο Κολοκοτρώνης. Ο δεύτερος σταθμός ήταν η μάχη στα Δερβενάκια, όπου εκεί ο στρατός των ατάκτων των επαναστατών νίκησε μια ολόκληρη στρατιά. Τι είναι στρατιά θα τα πούμε τότε. Τεράστιας σημασίας ζήτημα. Αυτά λοιπόν για την Τριπολιτσά. Πριν πάμε στο δεύτερο θέμα μας που είναι τα ουκρανικά, να πούμε μόνον, επειδή είπαμε προχτές τι είπε ο πρόεδρος της Γκάνα, αν θυμάμαι καλά. Να δούμε λοιπόν τώρα τι είπε ο πρόεδρος της Κολομβίας στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ, ή μάλλον μέρος της ομιλίας του. Ο πρόεδρος της Κολομβίας, Γκουστάβο Πέτρο, μεταξύ άλλων είπε και τα εξής: ξεχνούν ότι οι χώρες μας έχουν δεχτεί αρκετές φορές εισβολή από τους ίδιους ανθρώπους που μιλούν τόσο πολύ για εναντίωση στις εισβολές άλλων κρατών. Τώρα τα λέει για τους δυτικούς που εναντιώνονται στην εισβολή της Ρωσίας. Ξεχνούν ότι εισέβαλαν στο Ιράκ, τη Συρία και τη Λιβύη για το πετρέλαιο. Ξεχνούν πως για τους ίδιους λόγους που χρησιμοποιούν για να υπερασπιστούν τον Ζελένσκι, πρέπει να υπερασπιστούν την Παλαιστίνη. Έπρεπε να πει και την Κύπρο, αλλά για να το πει πρέπει να το διεκδικήσουμε. Όταν ξεπουλάμε εμείς την Κύπρο, εννοώ Λευκοσία και Αθήνα, γιατί να σου πει ο Κολομβιανός. Ξεχνούν ότι για να επιτευχθούν οι στόχοι βιώσιμης ανάπτυξης του ΟΗΕ, όλοι οι πόλεμοι πρέπει να σταματήσουν. Αλλά βοηθούν ώστε να διεξάγεται ένας συγκεκριμένος πόλεμος, επειδή βολεύει την παγκόσμια δύναμη σε αυτό το Games of Thrones, σε αυτό το Hunger Games. Δεν έχουν 100 δισεκατομμύρια δολάρια για να δώσουν στις χώρες και να προστατευτούν από τις πλημμύρες, τις καταιγίδες και τους τυφώνες. Έχουν όμως τα χρήματα μέσα σε μια μέρα για να κάνουν Ρώσους και Ουκρανούς να αλληλοσκοτωθούν. Λοιπόν, αυτά από τον πρόεδρο της Κολομβίας. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα μας. Ουκρανία. Να πούμε καταρχάς τις μάχες. Παρακολούθησα τους χάρτες. Ένταση παρατηρείται πιο πολύ στο Ραμπότενο και στο Βερμπόβε, που είναι ένα χωριό
που βρίσκεται ανατολικά του Ραμπότενο, πάνε να ανοίξουν δηλαδή, να μην κάνουν αυτόν τον μακρόστενο διάδρομο, πάνε να ανοίξουν το ρήγμα για να μην μπορέσουν να τους αποκλείσουν οι Ρώσοι. Εκεί λοιπόν γίνονται μάχες και σύμφωνα με το στρατιωτικό διοικητή της νότιας περιοχής της Ουκρανίας, εφικτός είναι ο στόχος μέχρι να πιάσουν οι βροχές και τα ξέρω εγώ, να καταλάβουν την κομμόπολη το ΚΜΑΚ. Και αν γίνει αυτό θα θεωρηθεί ότι είναι η θετική έκβαση της αντεπίθεσης, για να περιμένουν να τη συνεχίσουν όποτε επιτρέψουν οι καιρικές και άλλες επιχειρησιακές συνθήκες. Το NBC News έγραψε ότι ο Biden υποσχέθηκε στον Ζελένσκι ότι θα δοθούν οι πύραυλοι ATACMS, χωρίς όμως να προδιοριστεί ο χρόνος. Ο Γενικός Επιθεωρητής του Υπουργείου Άμυνας των Ηνωμένων Πολιτειών, Ρόμπερτ Στόρχ, θα αναλάβει καθήκοντα στις 18 Οκτωβρίου στην Ουκρανία για να ασκεί έλεγχο από την Ουκρανία για το πού πηγαίνει η βοήθεια που παρέχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Αυτό είναι απόδειξη ότι έχουν στα χέρια τους ντοκουμέντα ότι διασπαθίζεται και γίνεται διαφθορά και στέλνουν ένα Αμερικανό επιθεωρητή υψηλό βαθμό για να ελέγχει την διαχείριση της βοήθειας. Οι New York Times γράφουν ότι υπάρχει σοβαρή διαφωνία μεταξύ αξιωματικών, Αμερικανών αξιωματικών και Ουκρανών και σε στρατιωτικό και σε πολιτικό επίπεδο για την επιλογή των Ουκρανών να διαθέσουν τεράστιες δυνάμεις σε σχέση με αυτές που διαθέτουν για τον Μπαχμούτ, που λέει δεν καταλαβαίνουμε τι είναι αυτό το πράγμα με τον Μπαχμούτ. Σπάστε την άμυνα κάτω. Αυτό λοιπόν είναι ένα σημείο διαφοράς. Αυτά τα επιχειρησιακά. Για να δούμε και δημοσιεύματα τώρα. Οι Ουκρανικές αρχές δεν έχουν συζητήσει σχέδιο δράσης σε περίπτωση που εξαντληθούν τα όπλα που μεταφέρθηκαν στην Ουκρανία από τις ΗΠΑ, είπε ο Ντανίλοφ, ο γραμματέας του Συμβούλου Εθνικής Ασφάλειας της Ουκρανίας. Όταν ρωτήθηκε αν η Ουκρανία ετοιμάζεται για την πιθανότητα να εξαντληθούν τα αμερικανικά οπλικά συστήματα, ο Ντανίλοφ απάντησε ότι οι αρχές δεν πρόκειται να εμπλακούν σε αφηρημένες και θεωρητικές συζητήσεις. Δεν μπορούμε να πούμε ότι έχουμε χωριστές συζητήσεις για κάποιο είδους σχέδιο Β. Στην ουσία παραδέχθηκε ότι αν σταματήσει η προμήθεια αμερικανικών όπλων, υπάρχει αντικειμενική αδυναμία να συνεχιστεί ο πόλεμος από πλευράς της Ουκρανίας. Στη διάρκεια συνέντευξης εξέφρασε την ανησυχία ότι οι δυτικοί εταίροι της Ουκρανίας δεν είχαν καταλήξει σε κοινή συμφωνία για το τι θα μπορούσε να θεωρηθεί νίκη στη σύγκρουση μεταξύ Ρωσικής Ομοσπονδίας και Ουκρανίας. Η Δύση δεν έχει καταλήξει σε συνένεση για το πώς θα μοιάζει μια νίκη για την Ουκρανία. Μιλούν για βοήθεια και όχι για νίκη. Αν δεν έχουμε νίκη, τότε η ίδια η ύπαρξη της χώρας μας και η σύγκρουση θα είναι μόνο θέμα χρόνου. Θα διαλυθεί η χώρα μας δηλαδή. Σε συνέχεια είχαμε και τον επικεφαλής της Υπηρεσίας Στρατιωτικών Πληροφοριών, τον Μπουντάνοφ, ο οποίος μίλησε και αυτός για τον πόλεμο. Αυτός λοιπόν συνόδευε τον Ζελένσκι στις ΗΠΑ και έδωσε μία συνέντευξη. Τα κύρια σημεία της οποίας είναι τα εξής. Τα τεθωρακισμένα οχήματα δεν παίζουν βασικό ρόλο σε αυτόν τον πόλεμο. Τα μέσα καταστροφής που διαθέτει ο εχθρός είναι πολύ ανεπτυγμένα. Νάρκες, drones και αντιαρματικά. Τον κύριο ρόλο παίζουν οι επιθέσεις πυροβολικού και drones. Ακόμα και τα Abrams, αν χρησιμοποιηθούν στη μάχη, εννοεί τα άρματα μάχης τα αμερικάνικα, δεν θα επιβιώσουν για πολύ. Γιατί θα πέσουν θύματα ναρκών, drones και αντιαρματικών. Καθώς από τότε που περάσαμε σε επιθετικές επιχειρήσεις, αυξήθηκαν οι απώλειες σε προσωπικό. Λογικό είναι, όταν επιτίθεσαι αυξάνονται. Ένας μικρός βλημάτων ATACMS που περιμένουμε από τη ΣΥΠΑ δεν θα αλλάξει τον πόλεμο. Δηλαδή αν μας δώσουν 100 πυράβλους δεν θα βοηθήσουν να αλλάξει η πορεία του πολέμου. Αν πάρουμε εκατοντάδες μπορεί κάτι να κάνουν. Οι πύραυλοι Νέπτουν που διαθέτουν οι Ουκρανοί είναι σε φάση ανάπτυξης, αλλά έχουμε πρόβλημα στη γραμμή παραγωγής.
δηλαδή πρόβλημα σε διαθέσιμη ποσότητα. Χωρίς το διαδίκτυο Starlink από τον Elon Musk θα υπήρχε μια καταστροφή για τις ουκρανικές δυνάμεις, είπε ο Μπουντάνοφ. Επιβεβαίωσε ότι κάποια στιγμή ο Musk απενεργοποίησε το σύστημα. Σε αντίθεση με τη συνήθη πρακτική του να ονομάζει χρονοδιάγραμμα για νίκη, ο Μπουντάνοφ πλέον δεν μίλησε για χρονοδιάγραμμα νίκης. Προς το παρόν είναι δύσκολο να το προβλέψουμε, αφού υπάρχουν τόσοι πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν το χρονοδιάγραμμα. Και ακόμη και αν επιστρέψουμε στην τρέχουσα επιθετική μας επιχείρηση, κανείς δεν μπορεί να με βεβαιότητα πόσο θα διαρκέσει. Επίσης είπε, κρατήστε το ερώτημα δεν είναι αν επιτεθούμε ή όχι ξανά στη γέφυρα της Κριμαίας. Αυτό το κάνουμε τακτικά. Το θέμα είναι πότε θα την καταστρέψουμε και είναι θέμα χρόνου. Και λέει, ο δημοσιογράφος το ρώτησε, και τι θα έκανε ο Πούτιν ως απάντηση στις συνεχείς επιθέσεις στη γέφυρα της Κριμαίας? Ο Μπουντάνοφ απάντησε, τι θα κάνει ο Πούτιν? Θα στενοχωρηθεί και πάλι. Τι μπορεί να κάνει? Λοιπόν, επίσης στη βάση Καλκάρ της Γερμανίας, όπου βρίσκεται το κέντρο της αεροπορίας του ΝΑΤΟ, ένας αντισυνταγματάρχης Ουκρανός, ο Γιαροσλάβ Γκοντσάρ, ενημέρωσε στρατιωτικούς αξιωματούχους χωρών του ΝΑΤΟ για το δόγμα χρησιμοποίησης των μη επανδρομένων αεροσκαφών από πλευράς της Ουκρανίας, το δόγμα χρησιμοποίησης των Ρώσων, πώς εξουδετερώνεται, τι ρόλο παίζουν τα αντιντρόνς τα ουκρανικά, τι ρόλο παίζει ο ηλεκτρονικός πόλεμος και αντιντρόνς της. Δηλαδή έγινε μία ενημέρωση που αφορά τον πόλεμο των μη επανδρομένων αεροσκαφών και σκαφών. Τεράστιο ζήτημα και καινούριο, τεράστιο. Μακάρι να ήταν και ένας Έλληνας εκεί, να ξέρει η Ελλάδα τι θα αντιμετωπίσει αν τελειώσουν οι γλύκες με την Τουρκία. Λοιπόν, αυτά με την Ουκρανία. Πάμε στη Ρωσία τώρα. Στη Ρωσία είπαμε ότι είδαμε τους χάρτες, στο Βερμπόβε αμήνονται οι Ρώσοι, είναι κάτι υψώματα εκεί, 135 υψόμετρο, το 135 εκεί είναι οι Ρώσοι, προσπαθούν να το καταλάβουν οι Ουκρανοί και φυσικά είπαμε ότι ο στόχος είναι το Τοκμάκ, η κομμόπολη Τοκμάκ. Διάβασα μία ανάλυση ρωσική που λέει προσπαθούν να βρουν, καταρχάς δεν έχουν συνέλθει από το σοκ, από το πλήγμα που δέχτηκε από πύραυλο Storm Shadow ή Skal, το διοικητήριο της διοίκησης του ρωσικού στόλου του Ευξήνου Πόντου στην Σεβαστούπολη. Λένε λοιπόν, αυτή η ανάλυση που διάβασα, ότι δεν υπάρχει ενιαίο αντιαεροπορικό σύστημα, υπάρχουν δύο. Είναι το αντιαεροπορικό σύστημα του στόλου και το αντιαεροπορικό σύστημα της στρατιάς που είναι στην Κριμαία. Και λέει δεν συνεργάζονται, εκεί μέσα λέει βρίσκουν κενά και έχουν διαβάσει τα κενά με τόσες επιθέσεις που έκαναν οι Δυτικοί και οι Ουκρανοί και εκμεταλλεύονται, βρήκαν τα αντανακλαστικά των δύο συστημάτων και βρήκαν τα κενά και αυτό εκμεταλλεύονται και χτυπούν. Αυτό διάβασα, αυτό σας λέω. Πάμε τώρα να δούμε τα παράπονα που έκανε ο Λαυρόφ στον Γκουτιέρες. Πέρυσι και φέτος δεν έδωσαν οι ΗΠΑ βίζα σε διπλωμάτες Ρώσους για να συμμετέχουν στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ και έκανε παράπονα στον Γκουτιέρες. Ο Λαυρόφ κάλεσε τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ Γκουτιέρες να διεξάγει διαιτησία κατά των ΗΠΑ επειδή δεν εκδίδουν βίζα σε Ρώσους διπλωμάτες για να συμμετέχουν στον ΟΗΕ. Οι ΗΠΑ συνεχίζουν να παραβιάζουν συστηματικά τις υποχρεώσεις τους προς τον ΟΗΕ για έκδοση βίζας σε διπλωμάτες από τη Ρωσία και άλλες χώρες για να συμμετάσχουν στις εκδηλώσεις του οργανισμού. Από αυτήν την άποψη, η ανάγκη να κινηθεί διαδικασία διαιτησίας κατά των ΗΠΑ έχει καθυστερήσει πολύ. Αυτά δήλωσε ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Σεργέη Λαυρόφ στη διάρκεια συνάντησής του με τον Γκουτιέρες προχθές 21 Σεπτεμβρίου στη Νέα Υόρκη. Η τρέχουσα κατάσταση υπαγορεύει την ανάγκη στον Γκουτιέρες να ξεκινήσει διαδικασία διαιτησίας κατά των ΗΠΑ το συντομότερο δυνατό, όπως έχει επανειλημμένα αναφερθεί σε σχετικά ψηφίσματα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, ανέφερε σε ανακοίνωσή του το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών. Στα τέλη Φεβρουαρίου 2022, μετά την εισβολή, οι ΗΠΑ επέβαλαν κυρώσεις κατά του Λαυρόφ
Μεταξύ άλλων το απαγόρευαν και την είσοδο στις ΗΠΑ. Ο επικεφαλής του Αυστριακού Υπουργείου Εξωτερικών, Υπουργός Εξωτερικών Αλεξάντερ Σάλεμπεργκ, κάλεσε τη Δύση να εξομαλύνει το διάλογο με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Να πούμε ότι η Αυστρία, όταν χωρίστηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η Ευρώπη από εδώ και από εκεί, έμεινε ουδέτερη, είναι η έδρα του ΟΣΑ, έδρα εμπόρων όπλων, εμπόρων κατασκοπίας κτλ. Συνεχίζει να είναι η Αυστρία ουδέτερη χώρα. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Αυστρίας, Αλεξάντερ Σάλεμπεργκ, κάλεσε τις δυτικές χώρες να διατηρήσουν τον διάλογο με τη Ρωσία στους διεθνείς οργανισμούς, συμπεριλαμβανομένων των ΗΠΑ και του ΟΑΣΕ. Είπα ΟΑΣΑ πριν από λίγο, αλλαγή ΟΑΣΕ. Αυτό δήλωσε σε συνέντευξή του στο Αυστριακό Πρακτορείο. Τελευταία είδηση για τη Ρωσία. Προχθές συναντήθηκε ο πρόεδρος της Βραζιλίας με τον Ζελένσκι. Υπόψη είναι ότι η Βραζιλία, που είναι και στους G20 και στους BRICS, θέλει να τηρήσει μια ουδέτερη στάση απέναντι σε αυτό που συμβαίνει στην Ουκρανία, δηλαδή ούτε καταδικάζει τη Ρωσία, ούτε παίρνει το πλευρό, ούτε επιβάλλει κυρώσεις, ούτε παίρνει την πλευρά της Ουκρανίας. Ανέλαβε και μια ειρηνευτική πρωτοβουλία, φλερτάρει με τον Λούλα ο Ζελένσκι, δηλαδή να τον πάρει με την πλευρά του, έκανε συνάντηση, επιχειρήθηκε να γίνει αυτό, έκανε 2 φορές, δεν έγινε, τώρα έγινε η συνάντηση, φαίνεται ότι κάτι έγινε, αλλά την ίδια στιγμή οι Ρώσοι έκαναν αντεπίθεση φιλίας, για να δούμε πού είμαστε. Σύμφωνα με τον Bloomberg, η Ρωσία ζήτησε από τη Βραζιλία να διοργανώσει ένα διμερές φόρουμ διαλόγου Ρωσίας-Βραζιλίας. Αυτό το αίτημα το υπέβαλε ο Λαυρόφ στον βραζιλιάνο ομόλογό του Μάουρο Βιέιρα, που συναντήθηκαν. Ζήτησε ο Λαυρόφ την επανέναρξη της Επιτροπής Υψηλού Επίπεδου για τη Συνεργασία, ένα φόρουμ που ξεκίνησαν οι δύο χώρες το 1997, το οποίο το 2015 σταμάτησε, έκτοτε δεν έχει συγκληθεί, λέει τώρα να το ενεργοποιήσουμε και το αποφάσισαν αυτό. Οι δύο κυβερνήσεις θα συζητήσουν τις πιθανές ημερομηνίες αυτού του φόρουμ. Θα γίνει συνάντηση του Αντιπροέδρου της Βραζιλίας Ζεράλντο Αλκμιν και του Ρώσου Πρωθυπουργού του Μισούστιν. Είπαμε ότι ο Ζελένσκι συναντήθηκε, παρά την ένταση που είχε δημιουργηθεί, οι δύο ηγέτες αποχώρησαν από τη συνάντηση Ζελένσκι και Λούλα, έχοντας καλύτερη κατανόηση ο ένας για τις θέσεις του άλλου, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας, ο Δημήτρο Κουλέμπα. Λούλα και Ζελένσκι δεσμεύτηκαν να διατηρήσουν επαφή στο μέλλον. Η Βραζιλία έχει ξεκαθαρίσει ότι σκοπεύει να συνεχίσει να συνομιλεί και με τις δύο πλευρές. Μετά τη συνάντηση με τον Ζελένσκι, ο Βιεϊρά, Υπουργός Εξωτερικών, δήλωσε ότι ο Λούλα είναι ανοιχτός σε αντίστοιχη συνάντηση με τον Πούτιν, εάν ενδιαφέρεται και ο Ρώσος ηγέτης. Πάμε γρήγορα σε ένα πολύ σημαντικό θέμα. Νομίζω ότι πρέπει να διδαχθούν οι Έλληνες πολιτικοί και αξιωματούχοι όλων των κομμάτων και όλων των βαθμίδων. Να μην ξαναπροσβάλλει τους Πολωνούς προέτρεψε σήμερα τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι, ο πρωθυπουργός της Πολωνίας, συντηρώντας τη σκληρή ρητορική απέναντι στο Κίεβο. Υπόψη στην Πολωνία έχουν και εκλογές. Βάλτε το και αυτό. Σημασία έχει όμως ότι το είπε. Λίγες ώρες αυτό το έκανε, λίγες ώρες αφού το Πολωνός πρόεδρος προσπάθησε να εκτονώσει την ένταση μεταξύ των δύο χωρών με αφορμή το θέμα την απαγόρευση της αγωγής σιτηρών. Ο πρόεδρος, ξέρετε, δεν είναι πιο ουδέτερος. Ο πρωθυπουργός θέλει να ξαναεκλεγεί. Η Πολωνία αποφάσισε την περασμένη εβδομάδα να παρατείνει την απαγόρευση, όπως είπαμε. Ο Ζελένσκι εξόργησε τη Βαρσοβία όταν είπε στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ στη Νέα Υόρκη ότι το Κίεβο εργάζεται για να διατηρήσει τις χερσαίες διόδους εξαγωγής των σιδηρών, αλλά το πολιτικό θέατρο που παίζουν κάποιοι για το θέμα αυτό, το μόνο που κάνει είναι να βοηθάει τη Μόσχα. Θέλω να πω στον πρόεδρο Ζελένσκι να μην προσβάλλει ξανά τους Πολωνούς όπως έκανε πρόσφατα στα Ηνωμένα Έθνη.
φέρεται να είπε ο Πρωθυπουργός Ματέος Μοραβέτσκι, σύμφωνα με το δημοσιογραφικό ειδησιογραφικό πρακτορείο PAP. Νωρίτερα, ο Πολωνός πρόεδρος Αντρέι Ντούντα εκτίμησε ότι η διαμάχη μεταξύ των δύο χωρών για τις εισαγωγές σιτηρών δεν θα επηρεάσει σημαντικά τις καλές διμερείς σχέσεις, ήταν πιο κατευναστικός. Τώρα, ο Ντούντα αναμενόταν να συναντηθεί με τον Ζελένσκι στη Νέα Υόρκη, όμως αυτή η συνάντηση δεν πραγματοποιήθηκε. Όταν ρωτήθηκε σχετικά από το ιδιωτικό τηλεοπτικό δίκτυο TNV24 προχθές Πέμπτη, ο Πολωνός πρόεδρος απάντησε ότι η ατμόσφαιρα έχει οξυνθεί και πρόσθεσε ότι τα λόγια του Ουκρανού Προέδρου του προκάλεσαν πικρία. Λοιπόν, γιατί θεωρώ ότι πρέπει να διδαχθούμε από αυτό? Ακούστε, η Πολωνία είναι αλήθεια ότι σήκωσε ίσως το μεγαλύτερο βάρος αναλογικά από όλες τις χώρες για να βοηθήσει την Ουκρανία. Και αντί να εκφράσει την ευγνωμοσύνη του από το βήμα του ΟΗΕ, σου λέει δεν μπορώ να καταστρέψω τους γεωργούς μου, τι να κάνω δηλαδή. Αντί να δείξουν κατανόηση, τους κατηγόρησε κιόλας ο Ζελένσκι. Και είδατε πώς απάντησε. Μην τολμήσεις να ξαναπροσβάλλεις την Πολωνία. Εδώ λοιπόν ήρθε ο Ουκρανός ακαδημαϊκός, ο οποίος μας την είπε κιόλας στην συνάντηση με το Ελιαμέπ. Αλλά ποιος να βρεθεί από το Ελιαμέπ να τον πετάξει έξω? Με τις κλωτσιές όμως. Με τις κλωτσιές έπρεπε να τον πετάξουν. Επειδή λέει οι Έλληνες εφοπλιστές κουβαλάνε πετρέλαιο ρώσικο. Δηλαδή δεν κατάλαβα. Ο εφοπλιστής έχει ένα καράβι, σήμερα αλλάζει σημαία, το κάνει σημαία Σιγκαπούρη, σημαία Παναμά και μεταφέρει. Τι φταίει η Ελλάδα? Και τη στιγμή που η Ουκρανία μεταφέρει εν μέσω πολέμου φυσικό αέριο ρωσικό με δικό της αγωγό στην Ευρώπη. Εσείς γιατί το κάνετε? Θέλω να πω ότι αυτή η κατάσταση τους έχει φουσκώσει τα μυαλά και ασχημονούν εναντίον όποιου τους ενοχλεί. Μόνο τέτοια γλώσσα όπως του Μοραβέτσκι τους φέρνει στα ίσα τους. Εντάξει, να διδαχθούν και οι δικοί μας και να μην είναι συνεχώς καρπαζοείς πράκτορες. Διότι καρπαζιά ήταν αυτή που μας έριξε αυτός εδώ. Και το έχουμε ξαναπεί. Καλύτερα να σε φοβούνται παρά να σε λυπούνται. Μέχρι στιγμής μόνο μας λυπούνται. Κανένας δεν μας φοβάται. Λοιπόν, πρόβλημα ξανά στις ΗΠΑ με τον προϋπολογισμό. Ο Κέβιν Μακάρθι είναι ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων. Επιχείρησε να περάσει τον προϋπολογισμό, οι εθνικιστές, ακραίοι εθνικιστές, τον έκοψαν. Να περάσει αποσπασματικό προϋπολογισμό μόνο για το Υπουργείο Άμυνας. Το έκοψαν. Πρωταγωνιστικό ρόλο σε αυτό παίζει η Marjorie Taylor Greene, είναι στην ομάδα Ελευθερίας, 5 μέλη της ομάδας Ελευθερίας, μεταξύ τους και η διαβόητη βουλευτής της Τζόρτζια Marjorie Taylor Greene, συνέχισαν να αντιτίθενται σε κάθε συμβιβασμό με τους δημοκρατικούς για τον προϋπολογισμό. Δεν καταλαβαίνω πώς μπορεί κάποιος να αρνείται τη συζήτηση. Υπάρχει μια νέα κατηγορία ατόμων που θέλουν να γκρεμίσουν τα πάντα. Είπε ο Μακάρθι, από το κόμμα του είναι αυτή, βγαίνοντας από τους Ρεπουμπλικάνους από την Βουλή. Τους Ρεπουμπλικάνους βουλευτές επέκρινε ο επικεφαλής της μειοψηφίας στη Βουλή, δημοκρατικός Χακίμ Τζέφρις, κατηγορώντας τους για μικροπολιτικά παιχνίδια στις πλάτες των Αμερικανών. Πάντως, την ικανοποίησή του για το αδιέξοδο εξέφρασε και ο επικρατέστερος υποψήφιος για το χρήσμα Ντόναλντ Τραμπ, ο οποίος ελπίζει ότι η πάυση των εργασιών του ομοσπονδιακού κράτους θα δυσχεράνει τις εναντίον του διώξεις. Υπόψη ότι αν μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου δεν εγκριθεί ο προεκλογισμός, από 1η Οκτωβρίου το ομοσπονδιακό κράτος των ΗΠΑ δεν θα μπορεί να πληρώσει μισθούς και συντάξεις. Όσοι αμείβονται, μισθοδοτούνται από το ομοσπονδιακό κράτος. Είναι τεράστιο ζήτημα. Λοιπόν, ο αμυντικός προϋπολογισμός, παρά τα κολοσσιά ποσά που αφορά, ψηφίζεται συνήθως και από τα δύο κόμματα με ελάχιστες αντιρρήσεις. Η φετινή ανταρσία της υπερσυντηρητικής ομάδας απειλεί να οδηγήσει σε διακοπή της ομοσπονδιακής μισθοδοσίας, θέτοντας σε αναστολή εργασίας εκατοντάδες χιλιάδες εργαζόμενους στο δημόσιο τομέα. Οι Ρεπουμπλικάνοι της Βουλής
συνεχίζουν να βρίσκονται σε ομηρία από τα πιο ακραία στοιχεία. Αυτό πλήττει τον αμερικανικό λαό. Ας δώσουν τέλος στον εμφύλιο στο κόμμα τους, δήλωσε ο Τζέφρες, ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης των Δημοκρατικών στη Βουλή. Αιτιολογώντας την αρνητική ψήφο για τον ομοσπονδιακό προϋπολογισμό, αυτή η βολευτής η Taylor Greene έγραψε σε μήνυμά της στο X Twitter: «Ψήφισα όχι στον αμυντικό προϋπολογισμό γιατί αρνήθηκαν να αφαιρέσουν από αυτόν χρήματα για τον πόλεμο στην Ουκρανία». Τα πάμε αυτά, έτσι. Ο Μακάρθι από την πλευριά του έχει δεσμευθεί ενώπιον της κοινοβουλευτικής ομάδας του ότι θα προσεγγίσει το αίτημα του Biden για επιπλέον 24 δισεκατομμύρια δολάρια αμυντική βοήθεια στην Ουκρανία με μεγάλο σκεπτικισμό, λαμβάνοντας υπόψη του τη ριζική αντίθεση της Taylor Greene και του συναδέλφου της από τη Φλόρινα, Matt Gaetz. Έχει εκλεγεί ο Ζελένσκι στο Κογκρέσο, είναι πρόεδρος των ΗΠΑ, δεν έχω δεσμευθεί σε τίποτα απέναντί του και έχω αντιθέτως πολλά να το ρωτήσω, επεσήμανε ο Μακάρθι. Μεγάλο θέμα, πιστεύω ότι θα λυθεί, αλλά το γεγονός ότι συμβαίνει είναι σημαντικό, γι' αυτό και το αναφέρουμε. Τώρα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, αφορά την Άπο Ανατολή. Οι Υπουργοί Εξωτερικών Νότιας Κορέας, Ιαπωνίας και Ηνωμένων Πολιτειών συναντήθηκαν στη Νέα Υόρκη στο περιθώριο της Συνόδου της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ και εξέφρασαν σοβαρές ανησυχίες σχετικά με την επιδιωκόμενη συνεργασία Ρωσίας-Βόρειας Κορέας. Ανακοίνωσε σήμερα το Υπουργείο Εξωτερικών της Σεούλ. Σε διαβουλεύσεις που είχαν Υπουργοί Εξωτερικών Παρκ Τζιν της Κορέας, Γιόκο Καμικάβα Ιαπωνίας και Μπλίνκεν των ΗΠΑ, συμφώνησαν να απαντήσουν με αποφασιστικό τρόπο σε τυχόν ενέργειες που απειλήσουν την περιφερειακή ασφάλεια κατά παράβαση των ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, αναφέρει η ίδια ανακοίνωση. Ο ηγέτης της Βόρειας Κορέας Κιμ Γιόγκουν ταξίδεψε, όπως είπαμε, στο Βλαδιβοστόκ και εκεί συζήτησαν το θέμα της στρατιωτικής συνεργασίας με τον Πούτιν αλλά και με τον Υπουργό Άμυνας με τον οποίο συναντήθηκε. Αξιωματούχοι σε Ουάσιγκτον και Σεούλ θεωρούν ότι η Ρωσία φιλοδοξεί να αποκτήσει πολεμοφόδια από τη Βόρεια Κορέα και να αναπληρώσει τις απώλειες σε πυρομαχικά που έχει στον πόλεμο της Ουκρανίας. Ο πρόεδρος της Νότιας Κορέας, Γιουν Σοκ Γελ, τόνισε την Τετάρτη ότι αν η Ρωσία βοηθήσει τη Βόρεια Κορέα να αναβαθμίσει το προστάσιό της σε αντάλλαγμα για τα πυρομαχικά που θα πάρει, αυτό θα συνιστούσε άμεση πρόκληση. Σε μια τέτοια περίπτωση, προειδοποίησε, η Σεούλ και οι σύμμαχοί της δεν πρόκειται να μείνουν με σταυρωμένα τα χέρια. Εντάξει. Αυτά, πάμε. Λοιπόν, άρχισε πάλι τώρα να απασχολεί την Ευρώπη, σοβαρά όμως, για πρώτη φορά. Τελικώς τα έχουμε πει εδώ πόσες φορές. Δηλαδή είναι δυνατόν να υπάρχει τόση πολιτική γραφειοκρατία και διοικητική γραφειοκρατία στις Βρυξέλλες και να μην μπορούν να δουν πέρα από τη μύτη τους, να δουν δηλαδή μακριά στον ορίζοντα ότι το μεταναστευτικό όπως το έχουν αφήσει να εξελίσσεται, ότι απειλεί να τεινάξει στον αέρα την ίδια την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις χώρες της. Δηλαδή αυτό έπρεπε πρώτα να γίνει, να φτάσουμε στα πρόθυρα και να λέει ο Μπορέλ τώρα διάφορα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ υπάρχει ήδη μεγάλος προβληματισμός, έρχεται το πρόβλημα από την Τουρκία τώρα ξανά. Η Τουρκία και προεκλογικά έπαιξε, γιατί το έπαιξε πολύ στην αντιπολίτευση. Είχαν πει, ο Υπουργός Εσωτερικών, ο προηγούμενος, ο Σουλεμάν Σοϊλού, είχε πει, όπου έχουν ας πούμε τη λέξη καταγραφή και έχουν δηλώσει ως μόνιμη κατοικία οι πρόσφυγες από τη Συρία, εκεί πρέπει να διαμένουν. Εδώ λέει, αλλού είναι καταγραμμένοι και όλοι έχουν έρθει στην Κωνσταντινούπολη. Στην Κωνσταντινούπολη λέει υπάρχουν 530.000 Σύριοι, οι οποίοι έχουν κάνει επιμελητήρια, έχουν κάνει επιχειρήσεις γιατί ήρθαν και πλούσιοι οι Σύριοι, έτσι. Τώρα λοιπόν τους δίνουν διορία, φύγετε. Είτε εκεί που είστε καταγεγραμμένοι, είτε στη Συρία. Και πολλοί από αυτούς, ειδικά όσοι έχουν λεφτά, λένε θα πάμε στην Ευρώπη. Με τα κυκλώματα τα γνωστά. Και έχουν αρχίσει να βαράνε τα καμπανάκια στην Ευρώπη. Τι θα γίνει αν η Τουρκία πιέσει τους Σύριους
να πάνε σε προορισμούς που δεν ενδιαφέρονται και τελικά καταλήγουν στην Ευρώπη. Ποιος θα την πληρώσει? Η Ελλάδα πάλι. Θα δούμε μετά τι πήγε να κάνει η Ελλάδα. Τώρα, λένε οι Σύριοι, μίλησαν διάφοροι Σύριοι σε Ευρωπαίους. Μας κατηγορούν και μας αντιμετωπίζουν ως αποδιοπομπαίους τράγους για την επιδείνωση της οικονομικής κατάστασης. Έχει καταντήσει αδύνατη η επιβίωσή μας σε αυτή τη χώρα. Που λέει ο Ερντογάν, εμείς λέει που είμαστε πολυχρονημένος πασάς, έτσι. Δήλωσε στο πρακτορείο Reuters 32χρονος Σύρος, προσθέτοντας ότι κάνει οικονομίες για να μεταναστεύσει στο Βέλγιο. Γιατί οι οικονομίες είναι αυτές? Να πληρώσει τους διακινητές να βρεθεί στο Βέλγιο. Στη Λευκοσία, ο Υπουργός Εσωτερικών Κωνσταντίνος Ιωάννου κάλεσε την Ευρωπαϊκή Ένωση να επανεκτεμήσει τις ασφαλείς περιοχές της Συρίας, στις οποίες θα επιτρέπεται εφ' εξής ο επαναπατρισμός προσφύγων. Σήμερα ασφαλή η Ευρώπη θεωρεί μόνο την Ταρτούς, εκεί που είναι και οι μουσουλμάνοι κριτικοί που εγκαταστάθηκαν εκεί, ενώ άλλες 4 περιοχές, Δαμασκός, Λατάκια, Χόμς και Κουνέιτρα, χαρακτηρίζονται περιοχές με χαμηλού επίπεδου βία. Το μεταναστευτικό απειλεί να διαλύσει την Ευρωπαϊκή Ένωση αν δεν υπάρξει κοινή πολιτική, προειδοποιεί ο Μπορέλ. Τώρα, στην Κύπρο έχει το μεγαλύτερο ποσοστό ετούντων άσυλο, το 6% του κυπριακού πληθυσμού από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξέρετε γιατί? Διότι η Τουρκία το χρησιμοποιεί ως όπλο αφελινισμού των ελεύθερων περιοχών της Κυπριακής Δημοκρατίας, για το οποίο ζήτημα δεν βρήκαν να πούν μια λέξη ούτε από το βήμα του ΟΗΕ, ούτε ο Χριστοδουλίδης, ούτε ο Μητσοτάκης. Γιατί? Για να μην χαλάσει η σούπα. Η σούπα στο τέλος θα σας βγει ξινή όμως. Για θυμηθείτε το. Πάμε. Σε συνέντευξή του στην εφημερίδα Guardian, ο εκπρόσωπος εξωτερικής πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Ζωζέπ Μπορέλ, προειδοποίησε ότι η μετανάστευση αντιπροσωπεύει μείζωνα διχαστικό παράγοντα στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο οποίος θα μπορούσε να αναδειχθεί σε διαλυτική δύναμη αν δεν υπάρξει κοινή μεταναστευτική πολιτική. Το παράδοξο είναι ότι η Ευρώπη χρειάζεται τους μετανάστες λόγω της δημογραφικής γύρανσης. Από τη σκοπιά της εργασίας δεν μπορούμε να επιβιώσουμε χωρίς μετανάστες. Αλλά αυτό πρέπει να γίνει με ένα σχέδιο. Τα έχουμε πει, τι να πω τώρα, χιλιάδες φορές και λυπάμαι που αναγκάζομαι να το επαναλαμβάνω. Οι πρεσβείες. Γιατί θέλει η Γερμανία, λέει θέλει 200.000 του χρόνου. Μια χαρά. Από ποιες χώρες θέλετε? Βάλτε τις πρεσβείες, βίζα. Πάρε βίζα, τράβα στο Φράιμπουργκ, στο Μόναχο, στο Ντίσελντορφ. Πήγαινε να βρεις δουλειά. Γιατί δεν το κάνουν? Και τους αφήνουν τους ανθρώπους έρμεα, είτε του Ερντογάν και των κυκλωμάτων του τουρκικού κράτους, είτε της Τινησίας, είτε... Γιατί? Γιατί? Και ξέρετε, σε αυτή τη διαδρομή δεν είναι μόνο ότι μερικοί πνίγονται και εκπορνεύονται κοριτσάκια, τα ξέρουμε, τα έχουμε δει αυτά, καταστρέφονται άνθρωποι. Τους βλέπουμε στους δρόμους που θα μπορούσαν, εάν υπήρχαν κανονικές διαδικασίες, να σωθούν εκτός από ζωές και ανθρώπινες ψυχές που χάνονται. Γιατί δεν το κάνετε? Λοιπόν, πάμε. Το Παλαιστινιακό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Τεράστιο και μερικές φορές επειδή έχει και βάθος και έκταση και ιστορικό βάθος εννοώ και όχι μόνο, πραγματικά δεν μπορώ να ασχοληθώ και να πιάσω για να έχω μία ολοκληρωμένη άποψη. Απλά αντιλαμβάνομαι ότι είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Χωρίς να λυθεί το Παλαιστινιακό δεν θα δει ειρήνευση η Μέση Ανατολή. Και όταν δεν έχει ειρήνευση η Μέση Ανατολή, αυτό ξέρετε επεκτείνεται και σε άλλους επάλληλους κύκλους, επηρεάζει τους πάντες. Φαίνεται τώρα ότι υπάρχει μια ανώτερη δύναμη. Η κυρία Νούλαντ, ο κύριος Χοκστάιν, που θέλει να βάλει γενικώς την περιοχή σε μια τάξη. Αυτό εφαρμόζεται τώρα και με την Ελλάδα και με την Τουρκία και με την Κύπρο. Το γενικότερο σχέδιο από εκεί κανοναρχείται. Εν πάση περιπτώσει, ο Νετανιάχου είναι σε δύσκολη θέση τώρα, γι' αυτό τον είδαμε, πήγε προσκύνηση και αυτό στον Ερντογάν. Άλλα μας έλεγε σε άλλες φάσεις. Έκανε τον κόκορα. Τώρα το βλέπω κάνει την πάπια και μιλάει να πάει ο εγώ από την Τουρκία.
πάει να εχμαλωτήσει τη χώρα του πάλι στον τουρκικό μεγαλοειδεατισμό. Κάντε το. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχει μια εξέλιξη νέα στην περιοχή. Αυτή η εξέλιξη σχετίζεται με την αλλαγή δόγματος, πολιτικού δόγματος στην Σαουδική Αραβία. Άνθρωποι που κατοικούν εκεί και φίλοι μου που κατοικούν μόνιμα εκεί μου λένε όντως οι αλλαγές τα τελευταία 5 χρόνια είναι τεράστιες. Τεράστιες. Οι αλλαγές σε κοινωνικό επίπεδο. Δεν περιορίζονται εκεί. Τα ξαναβρήκε με το Ιράν. Έχει καλές σχέσεις και με προβλήματα, αλλά καλές σχέσεις με τη Ρωσία, καλές σχέσεις με την Αμερική, καλές σχέσεις με την Κίνα. Φαίνεται λοιπόν τώρα ότι η Σαουδική Αραβία θέλει να εξομαλύνει και να ενισχύσει τις σχέσεις της με το Ισραήλ. Και εκεί εμπλέκεται και το Παλαιστινιακό. Για να δούμε λοιπόν τι λέει ο Νετανιάχου για το θέμα αυτό. Το Ισραήλ και η Σαουδική Αραβία βρίσκονται κοντά σε μια ιστορική συμφωνία. Δήλωσε ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Μπενιαμίν Νετανιάχου από το βήμα του ΟΗΕ, κρίνοντας ότι οι Παλαιστίνοι δεν έχουν δικαίωμα να ασκούν βέτο όταν πάμε να κάνουμε τις σχέσεις μας, να συσφίξουμε τις σχέσεις του Ισραήλ με κάποια αραβική χώρα, να μην βάζει βέτο. Το βέτο φυσικά σε εισαγωγικά. Υπενθυμίζοντας την εξομάλυνση των σχέσεων με τρίτες αραβικές χώρες το 2020, συμφωνία του Αβραάμ, την οποία χαρακτήρισε αυγή μιας νέας εποχής, ο Νετανιάχου δήλωσε ότι είμαστε κοντά σε μια ακόμα πιο θεαματική περίοδο, μια ιστορική ειρήνη μεταξύ Ισραήλ και Σαουδικής Αραβίας. Ο Μπιν Σαλμάν, ο διάδοχος, αυτός διοικεί στην ουσία της Σαουδικής Αραβίας, δήλωσε πρόσφατα σε συνέντευξη στο Fox News το αμερικάνικο ότι η Σουννιτική μοναρχία και το Εβραϊκό κράτος πλησιάζουν κάθε μέρα σε μια εξομάλυνση των μεταξύ τους σχέσεων. Μια τέτοια ειρήνη θα μπορούσε να κάνει πολλά για να δοθεί τέλος στην Αραβο-Ισραηλινή σύγκρουση, να ενθαρρύνει και άλλες αραβικές χώρες να εξομαλύνουν τις σχέσεις με το Ισραήλ, να αυξήσει τις δυνατότητες ειρήνης με τους Παλαιστινίους. Υποστήριξε ο Νετανιάχου. Όμως δεν πιστεύω ότι θα πρέπει να δώσουμε στους Παλαιστίνιους δικαίωμα άσκησης βέτο στις νέες ειρηνευτικές συνθήκες με τα αραβικά κράτη. Τόνισε στην ομιλία από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Οι Παλαιστίνοι θα μπορούσαν σε μεγάλο βαθμό να επωφεληθούν από μια ευρύτερη ειρήνη. Πρέπει να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία. Από την πλευρά του, προχτές Πέμπτη, ο Μαχμούτ Αμπάς, πρόεδρος Παλαιστινιακής Αρχής, πάλι από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης, είπε ότι δεν θα υπάρξει ειρήνη στην Εγγύς και τη Μέση Ανατολή χωρίς να ληφθούν υπόψη τα νόμιμα δικαιώματα του λαού του, δηλαδή η εφαρμογή μιας λύσης 2 κρατών. Όσοι νομίζουν ότι η ειρήνη μπορεί να επικρατήσει στη Μέση Ανατολή χωρίς ο Παλαιστινιακός λαός να απολαμβάνει όλα τα νόμιμα εθνικά δικαιώματά του, κάνουν λάθος. Κατήγγειλε στην αρχή της ομιλίας του. Πάμε. Ο Κώστας Μαυρίδης είναι ευρωβουλευτής με το κόμμα του Δίκο, του Τάσου Παπαδόπουλου, τώρα του Νικόλα Παπαδόπουλου. Έγραψε ένα άρθρο στο οποίο περιγράφει την άποψή του για την παγίδα που έστησε ο Ερντογάν σε Κύπρο και Ελλάδα και που ούτε λίγο ούτε πολύ λέει εμείς πρέπει να την εκμεταλλευτούμε αντί να πέσουμε μέσα. Τι λέει στην ουσία? Λέει ότι λέει το εξής. Κώστας Μαυρίδης. Απέναντι στον τουρκικό επεκτατισμό δεκαετιών, η Αθήνα ακολούθησε κατευναστική πολιτική, με τη Λευκοσία εκ των πραγμάτων να ακολουθεί, τι να κάνει και η Λευκοσία μόνη της, και τις εγχώριες ελίτ να προτάσουν αιμονικά το δίλημμα διάλογος ή πόλεμος. Έτσι, από τις παραβιάσεις του εθνικού εναέριου χώρου, υπερπτήσεις ελληνικών νησιών, συρρίκνωση κυριαρχικών δικαιωμάτων με απειλή κήρυξη πολέμου, φτάσαμε στην αμφισβήτηση της κυριαρχίας ελληνικών νησιών και τελευταία το τουρκολιβικό μνημόνιο που ακροτηριάζει κυριαρχικά δικαιώματα Ελλάδας-Κύπρου και αποκόπτει την Ανατολική Μεσόγειο μέχρι την Κύπρο. Τα τελευταία χρόνια τεκμηριώνουμε φορτικά μία πρωτοφανή ευνοϊκή συγκυρία για Αθήνα και Λευκοσία. Το 2020
Όταν ο έξαλλος Ερντογάν απαιτούσε το μισό Αιγαίο, η Αθήνα αντιμετώπισε με αποφασιστικότητα τον τουρκικό επεκτατισμό με πανεθνική στρατηγική ετοιμότητας, κατακόρυφη ενίσχυση αμυντικής ισχύως και διπλωματικής αντεπίθεσης σε Ευρωπαϊκή Δύση και διεθνώς. Αυτό πόνεσε την Τουρκία. Και γι' αυτό θέλει να μας σύρει. Λέει, αφήστε τους άλλους απ' έξω, ελάτε μαζί μας. Εκεί πάνε να μας σύρουν τώρα. Η αντίδραση αυτή της κυβέρνησης Μητσοτάκη ήταν σωστή. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση και της Λευκωσίας. Στο Κογκρέσο, στα διεθνή φόρα, ξύλο την Τουρκία όπου τη βρίσκαμε. Και αυτό τους προβλημάτισε. Αυτό προσπαθούν να σπάσουν τώρα. Προσέξτε εδώ. Εκείνη η αποφασιστική στάση απέτρεψε την πολιτική επιλογή για την Τουρκία και ανέδειξε τις τουρκικές παρανομίες, δημιουργώντας ταυτοχρόνως μια ευνοϊκή συγκυρία για τα εθνικά μας θέματα. Η αυταρχικότητα του τουρκικού καθεστώτος εντός με προβληματική οικονομία και γεωπολιτικά αδιέξοδα εκτός, κατέστησαν αναγκαία την αναζήτηση προσωρινού διεξόδου από τον Ερντογάν. Ήθελε λοιπόν ο Ερντογάν να προσεγγίσει τη Δύση. Λέμε συνήθως ότι είναι τα F-16, δεν είναι μόνο τα F-16. Είναι για να αποφύγει ο Ερντογάν, θέλει κεφάλαια από τη Δύση. Δεν του φτάνουν τα πετροδόλαρα ούτε από τη Ρωσία ούτε από την Κίνα. Θέλει κεφάλαια και από τη Δύση. Για να αποφύγει το δούνο του, που το δούνο του ξέρετε τι βάζει, μην πω τώρα, έτσι τι όρους, το κάναν bypass οι Αμερικανοί και τον στείλαν στην Παγκόσμια Τράπεζα που δεν βάζει μνημόνια, η οποία διπλασίασε, μου φαίνεται 30-40 δις τους έδωσε. Όλα αυτά είναι παιχνίδι, στις πλάτες μας παίζεται έτσι. Ο Ερντογάν λοιπόν όλο αυτό που κάναμε και το επενούμε, το παρακάμπτει τώρα με αυτή την τρίπλα που μας κάνει και το παίζει η Λευκή Περιστερά. Τι αποσκοπεί, σε τι αποσκοπεί? Τελωνιακή Ένωση, να άρει τις επιφυλάξεις. Συγγνώμη, όταν η Ελλάδα τώρα ακολουθεί και η Κύπρος αυτή την πολιτική απέναντι στην Τουρκία, πώς δικαιούται να πει όχι? Βάλαμε κανένα όρο? Βάλαμε κανένα όρο για να κάνουμε προσέγγιση? Αφού δεν βάλαμε στην προσέγγιση, τι θα πάμε στην Ευρώπη? Θα είμαστε ανακόλουθοι, θα πούνε οι Ευρωπαίοι, μα εσύ κάνεις συμβούλιο κορυφής, αυτά εκείνα. Έρχεσαι εδώ και μου ζητάς τώρα να πεις όχι? Μπορεί η Ελλάδα να πει όχι? Τι κάναμε? Αυτό ξέρετε πώς λέγεται? Ότι κόψαμε τα κάκαλα μας, μόνοι μας, έτσι. Λοιπόν, λέει λοιπόν, στο πλαίσιο των ευρωτουρκικών σχέσεων η Τουρκία καίγεται για αναβάθμιση των εμπορικών της σχέσεων μέσω της Τελωνιακής Ένωσης που ισχυρά κράτη μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης ευνοούν. Αυτή είναι ευκαιρία για Αθήνα και Λευκωσία να πρωτοστατήσουν στην επαναδημόρφωση των ευρωτουρκικών σχέσεων, ώστε οι παράνομες τουρκικές διεκδικήσεις και κεκτημένα του τουρκικού επεκτατισμού να ανατραπούν κεκτημένα σε εισαγωγικά, αντί να εδραιωθούν μέσω ενός διαλόγου Ελλάδας-Τουρκίας επί διμερών διαφορών. Λοιπόν, σας τα είπα όλα τώρα. Τι θέλετε άλλο? Να η παγίδα. Αυτό φωνάζουμε τόσο καιρό. Δηλαδή δεν μπορεί το διπλωματικό, το πολιτικό κεφάλαιο που το έκανε αυτή η κυβέρνηση, την επενέσαμε, να το ξοδεύουμε και να το κερδίζει ο Ερντογάν. Λοιπόν, τι να πω, δεν ξέρω. Πάμε. Η Ελλάδα λέει ότι θα κάνει διμερή συμφωνία με την Τουρκία για το μεταναστευτικό. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω. Συγγνώμη, αφού η Τουρκία κάθε μέρα στέλνει, είναι στα χέρια της ένα εργαλείο που αποφέρει, έχω κάνει υπολογισμούς, από 5 έως 10 δις αναλόγως των ροών, 5 έως 10 δισεκατομμύρια δολάρια στη μαύρη οικονομία της Τουρκίας που πηγαίνουν και σε κυβερνητικούς αξιωματούχους. Μετέφρασα χθες ένα άρθρο, αύριο αν έχω χρόνο θα το πω, για το πώς οι διακλαδώσεις των μαφιόζων και των αρχινωνών φτάνουν στον ίδιο τον Ερντογάν με τουρκική μαρτυρία, έτσι. Όλοι αυτοί τους φέρουν εδώ. Γιατί να κάνει με την Ελλάδα συμφωνία η Τουρκία, να κόψει τα 10 δις? Πώς το βλέπετε αυτό? Εάν κάνει κάποια συμφωνία θα κάνει για να κερδίσει η Τουρκία, όχι για να χάσει. Για να δούμε τώρα τι λέει. Η κυβερνητική ανακοίνωση για διμερή συμφωνία με την Τουρκία αναφορικά με το μεταναστευτικό έχει προκαλέσει πολλές συζητήσεις σε όσους γνωρίζουν από εξωτερική πολιτική. Αυτά είναι τώρα από διπλωμάτες του Υπουργείου Εξωτερικών, από το Break News.
Δυστυχώς, σε μια εθνικά κρίσιμη στιγμή, η χώρα δεν διαθέτει αξιωματική αντιπολίτευση, ενώ το ΠΑΣΟΚ δεν φαίνεται να έχει κατανοήσει πόσο επικίνδυνη μπορεί να αποδειχθεί μια τέτοια εξέλιξη. Οι αντιδράσεις λοιπόν μέχρι στιγμής εγείρονται άτυπα στο εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας. Ο λόγος είναι ξεκάθαρος. Η βασική στόχευση της Τουρκίας είναι να υποβιβάσει τις διαφορές με την Ελλάδα σε διμερές επίπεδο. Τι είπα πριν από λίγο, τι μας έλεγε ο Ερντογάν, αφήστε ρε τους ξένους μεταξύ μας. Εάν το πετύχει αυτό, τότε αυτομάτως η Ελλάδα απεμπολεί ένα τεράστιο όπλο το οποίο κερδίθηκε με πολύ κόπο τις τελευταίες δεκαετίες. Το να αναγάγει τις ελληνοτουρκικές διαφορές, αλλά και το θέμα της Κύπρου, σε ευρωτουρκικές. Με τον τρόπο αυτό δεν υπήρχε περίπτωση για οποιαδήποτε μονομερή υποχώρηση από την Ελλάδα λόγω των δεσμεύσεων του πρωτογενούς ευρωπαϊκού δικαίου. Δεν μπορούσε δηλαδή να γίνει οποιαδήποτε συζήτηση για περιορισμό της εθνικής κυριαρχίας ή των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας, καθότι τα ελληνικά σύνορα ταυτίζονταν με τα ευρωπαϊκά. Έτσι επιτεύχθηκε η παρουσία της Frontex, που επίσης αποτελούσε για την Τουρκία τεράστιο πρόβλημα, παρότι ορισμένοι μας λέγανε να φύγει η Frontex και λέγαμε όχι, να μείνει για αυτούς τους λόγους. Παράλληλα, η λύση του Κυπριακού δεν υποβιβαζόταν σε μία διμερή διαφορά, αλλά σε εισβολή και κατοχή ενός τρίτου κράτους, δηλαδή της Τουρκίας, σε μία ευρωπαϊκή χώρα, δηλαδή στην Κύπρο, η οποία όχι απλώς είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά ανήκει και στο σκληρό πυρήνα της, στην Ευρωζώνη. Έμπειρα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας φοβούνται ότι αν ο Μητσοτάκης υποβιβάσει το θέμα του μεταναστευτικού και δεχθεί διμερή διαπραγμάτευση, τότε ανοίγει κερκόπορτα για το σύνολο των ελληνοτουρκικών θεμάτων, εξυπηρετώντας έτσι τις τουρκικές σκοπιμότητες. Ακούτε κύριοι, ακούτε, εξιδίων τα καμπανάκια και τα βέλη. Πάμε τώρα στο τελευταίο θέμα που είναι ο Μενέντες. Επειδή ακούω και διάφορα, διαβάζω, μου στέλνουν και μηνύματα. Ακούστε, δεν το έκαναν οι Τούρκοι. Δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα οι Τούρκοι ούτε να παρακολουθήσουν ούτε να κινητοποιήσουν. Και εάν δεν το γνώριζα δεν ας το έλεγα. Λοιπόν, στο βαθμό που πιστεύετε αυτά που λέω, σας διαβεβαιώ ότι εδώ και καιρό ήταν γνωστό ότι ο λευκός οίκος την έχει στημένη, όχι ο Biden, αυτή που σας ανέφερα, το δίδυμο που ανέφερα και η περί αυτός. Και η περί αυτών. Ναι, περί αυτούς, ναι, η περί αυτούς είναι πληθυντικός. Περί αυτών είναι το αιτιατική. Λοιπόν, ακούστε. Τον είχαν βάλει στο στόχαστρο, ήταν γνωστό εδώ και 2-3 μήνες ότι θα τον εξουδετερώσω μόλις φτάσουμε στην κρίσιμη ημερομηνία. Ποια είναι η κρίσιμη ημερομηνία? 1η Οκτωβρίου 2023 αρχίζει τις εργασίες η τουρκική εθνοσυνέλευση. Εκεί λοιπόν θα μπει σε δοκιμασία το θέμα. Ήταν ένα μήνυμα που έστειλαν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ότι ορίστε, εμείς κάναμε το πρώτο βήμα, το μεγάλο εμπόδιο το βγάλαμε στην άκρη. Τώρα περιμένουμε από την Τουρκία να κάνει την κίνηση καλής θέλησης, να εγκρίνει, αφού εγκρίνει θα πάρετε τα F-16 και από εκεί και μετά θα δώσουν λέει και τα F-35 στην Ελλάδα. Τώρα, αυτό που είπα, η πληροφορία υπήρχε, επαναλαμβάνω ότι την έχουν στημένη. Αυτό είναι δεδομένο. Τα υπόλοιπα που σας είπα είναι εκτίμηση. Έτσι. Είναι δική μου εκτίμηση, δεν είναι πληροφορία. Τώρα, επειδή υπόθηκαν πολλά, γράφτηκαν πολλά στο διαδίκτυο για την υπόθεση του Μενέντες. Ακούστε, εγώ πιστεύω ότι ο ελληνισμός οφείλει ευγνωμοσύνη στο Μενέντες. Ο Μενέντες ξέρουμε τη διαδρομή του, ξέρουμε γιατί το έκανε, δεν το έκανε επειδή αποτελούσε όργανο του ελληνικού λόμπι. Όχι, αυτό είναι λάθος. Μπορεί να τον ψήφισαν οι Έλληνες και να το έκανε και για εκλογικούς λόγους. Λογικό, πολιτικά δεν είναι μεμπτό. Αλλά ο Μενέντες πίστευε αυτά που έκανε. Δηλαδή υποστήριζε το διεθνές δίκαιο, την εφαρμογή του διεθνούς δικαίου, ήταν κατά των δικτατόρων, το είπε άλλωστε τώρα μετά τη δίωξή του και ανέφερε και την Τουρκία, επειδή είχε από τα πρώτα του βήματα στην πολιτική ως πολιτιακός βουλευτής στο Νιου Τζέρσεϊ
στο γραφείο του διευθυντή έναν Κύπριο, ήξερε από πρώτο χέρι, είχε επισκεφτεί τη Μόρφου, από όπου κατάγεται ο φίλος. Τότε οι Τούρκοι, τα έχω διαβάσει, τότε τον είχαν, εν πάση περιπτώσει. Το τι έγινε και τι βρέθηκε, ελπίζουμε να δικαιωθεί. Θα ήθελα να μην συμβούν αυτά. Επαναλαμβάνω, ο βαθμός της ευγνωμοσύνης δεν μειώνεται. Ο άνθρωπος αυτός βοήθησε εθνικά και την Κύπρο και την Ελλάδα, χωρίς να παραβλέπει τα αμερικάνικα συμφέροντα. Επαναλαμβάνω, θα ήθελα να μην συμβούν αυτά που φέρεται να συνέβησαν, έτσι, ότι είχε και τα λοιπά. Θα περιμένουμε τη δικαίωσή του και ευχόμαστε για τη δικαίωσή του. Οφείλουμε να δούμε λοιπόν τι λέει μια πλευρά η εισαγγελής και τι λέει και ο ίδιος ο Μενέντες. Λοιπόν, πάμε. Ο 69χρονος δημοκρατικός γερουσιαστής Μπομ Μενέντες και η 57χρονη σύζυγός του Ναντίν, Αρμένια είναι, βρίσκονται αντιμέτωποι με κατηγορίες για διαφθορά και συγκεκριμένα για συνωμοσία για διάπραξη δωροδοκίας, συνωμοσία για διάπραξη απάτης και συνωμοσία για εκβίαση. Κατηγορούνται ότι έλαβαν χρήματα για την αποπληρωμή στεγαστικού δανείου από 3 Αιγύπτους επιχειρηματίες με αντάλλαγμα εξυπηρετήσεις που είχαν στόχο τον πλουτισμό των εν λόγω επιχειρηματιών, οι οποίοι είναι και αυτοί κατηγορούμενοι. Πληροφορίες που δεν μπορώ να διασταυρώσω λένε ότι εκτός από αυτά που βρήκαν στο σπίτι, λένε ότι τον έχουν φωτογραφίες. Τώρα δεν ξέρω, αυτό δεν είναι επιβεβαιωμένη πληροφορία. Επίσης, πληροφορίες λένε ότι ο κύριος Μενέντες πέρασε ευαίσθητες πληροφορίες στην κυβέρνηση της Αιγύπτου. Από έρευνα των αρχών στο σπίτι τους βρέθηκαν μπάρες χρυσού αξίας $100.000, μικρές πλάκες χρυσού δηλαδή, $480.000 σε μετρητά. Μεταξύ των δώρων περιλαμβάνεται και ένα πολυτελές αυτοκίνητο. Οι αρχές αυτή τη στιγμή έχουν παγώσει ήδη τα περιουσιακά στοιχεία του γερουσιαστή, τα οποία θεωρούν ότι είναι προϊόντα δωροδοκίας. Εν τω μεταξύ, ο επικεφαλής των Δημοκρατικών στη Γερουσία, Τσακ Σούμερ, ανακοίνωσε ότι ο Μενέντες, ο οποίος δεν είχε δηλώσει ότι θα παραιτηθεί από την έδρα του στη Γερουσία, αποχωρεί μέχρι να λυθεί το θέμα από την Προεδρία της Επιτροπής. Μέλος στην Επιτροπή θα είναι, από την Προεδρία αποχωρεί, νομίζω ότι θα είναι μέλος, νομίζω, δεν είμαι βέβαιος. Τώρα, να δούμε τι λέει ο Μενέντες από την πλευρά του. Για χρόνια παρασκηνιακές δυνάμεις προσπαθούν επανειλημμένως να φημώσουν τη φωνή μου και να σκάψουν τον πολιτικό μου τάφο. Εδώ και 1 χρόνο βρίσκεται σε εξέλιξη μια εκστρατεία συκοφαντικής δυσφήμισης εναντίον μου. Αυτοί που βρίσκονται πίσω από αυτή την εκστρατεία απλά δεν μπορούν να δεχθούν ότι ένας Λατινοαμερικανός πρώτης γενιάς με ταπεινή καταγωγή θα μπορούσε να γίνει γερουσιαστής και να υπηρετεί τη χώρα με εντιμότητα. Ακόμα χειρότερα, με βλέπουν ως εμπόδιο στους ευρύτερους πολιτικούς στόχους τους. Με έχουν κατηγορήσει ψευδώς και στο παρελθόν. Έχω σταθεί ακλόνητος απέναντι σε δικτάτορες σε όλο τον κόσμο. Το Ιράν, την Κούβα, την Τουρκία και αλλού. Παραμένω προσιλωμένος στη συνέχιση αυτής της σημαντικής δουλειάς. Καλώ τους φίλους μου και τους υποστηρικτές μου και την κοινότητα που μας στηρίζει γενικότερα να αφυπνιστεί. Ας θυμηθούν ότι και τις άλλες φορές οι εισαγγελείς έκαναν λάθος. Είμαι βέβαιος ότι αυτό το θέμα θα λυθεί, δήλωσε ο Μενέντες. Λοιπόν, είχε τεθεί υπό εξέταση πάλι για διαφθορά το 2015, όμως η δίκη του έφτασε σχεδόν στο τέλος και ακυρώθηκε το 2017 ελήψη ομόφωνης ετυμηγορίας των ενόρκων. Εγώ επαναλαμβάνω, δεν αμφισβητώ τίποτα, τα βάλαμε έντιμα, σας τα παρουσιάσαμε, τα ζητήματα. Υπάρχει ένα θέμα όμως. Εδώ και ο ίδιος το υπονόησε, εδώ και 1 χρόνο με κυνηγούν. Αφού το ήξερα εγώ εδώ και 2-3 μήνες ότι την έχουν στημένη. Ο ίδιος δεν θα μπορούσε να πάρει μέτρα και αυτά που του βρήκαν στο σπίτι Το θέμα είναι να μην τα έχεις τώρα, όχι που θα τα κρύψεις, αλλά εν πάση περιπτώσει. Τι να πω, δεν ξέρω. Εύχομαι να δικαιωθεί ο άνθρωπος. Εύχομαι μια δίκαιη δίκη και να δικαιωθεί. Λοιπόν, αυτά για απόψε, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα. Και μην ξεχνάμε το γέρο του Μοριά, αυτήν την εκπληκτική φυσιογνωμία, όποτε πηγαίνετε στο πρώτο νεκροταφείο για οποιοδήποτε λόγο,
πάρτε 2 λουλούδια και αποθέστε τα στο κενοτάφιο που βρίσκεται εκεί, γιατί τα οστά το ξέρουμε ότι βρίσκονται στην Τριπολιτσά. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.